Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Συνταγωνείς εξοικώντας το είναι παραγόντα σήματα, στο κράτη συνέχιση του κρίση, έτσι προνοία δική των κόσμων, συ τεσσάρων στοιχείων την κρίση, συναρμόζες, τέκλας καιρής, γιου του εαυτού εστεφάνουσα, συ τρέμνωση, ενωρέ πάση δυνάμεις, σε μη ήλιος, σε δοξάζεις ειρήνης, εν τυχάνη τα άστα, συ το φρύτο φως, σε φύτου σε άβηση, συ δουλεύουση επιγέ, συ εξέφυνα στον ουρανό, σιδέρνη, συ εστερέωση στη γη, επί των υδάτων, συ πετύχει τη θάλασσα ψάμου, συ προς τον αποβάς, τον αέρα εξέγειας, αγγελική δυνάμεις λειτουργούς και των αρχαγγέλων χωρίς απροσκυνούσι, τα πολιώματα χερουβίμ και τα ξαπτέρια σεραφείμ κύκλο εστρώτα και επιρρυπτάμενα φόβο της απροσίτους του δόξης κατακαρρύπτεται. Σίγα Θεός ον απείδατος αναρχώσετε ανέκφραστος ήλθες επί της γης, μορφή του λαμπρών, ομοιώματι ανθρώπων γενόμενος, δωρέφερος δέσποτα διασπλάχνα ελέουσι, βάση εκ του διαβόλου και ανούμενον γένος των ανθρώπων, αλήθες και έσωσες ημάς, ομολογούμε τη χάρη, ποιήτω με τον έλεον, ποιήτω με την ευεργεσία, να σας φύσω ημάς, μονάσι και ελευθέρωσας, παρθενική μου λιάσης μήτερα το τόπο σου, πάσε εκτίση εμείς επιφανέντα, σιγάρο Θεός ημών, εκ κοινής όφης και της ανθρώπης ανεστράφης, σύγκυτε ορδάνη αλήθεια, υγεία σας ουρανός και καταφέρεις αυτής το Πανάγιο σου πνεύμα, και σε φοράς των εκεί σε φωναγόντων συνέτευτος δρακόντων, αυτού που κάνουν βασιλεύ πάρεσον, Κύριος το Ιησού Πνεύματος και ίσον το ίδιο τούτο. Αμήν. Αυτός σου φιλάνθρωπος βασιλεύ, πάρεσον και Κύριος το Ιησού Πνεύματος και ίσον το ίδιο τούτο. Αμήν. Αυτός σου φιλάνθρωπος βασιλεύ, πάρεσον και Κύριος το Ιησού Πνεύματος και ίσον το ίδιο τούτο. Αμήν. Τους αυτοχάριν της απολυτρώσης στην βοήθεια του Ιορδάνου πίσων αυτών αυθαρσίας πηγήν, αγιασμού δώρα, αμαρτημάτων κτήρων, νοσημάτων αλεξιτήριων, δαίμος ολέθριων, θες εναντίες δυνάμεις από πρόσιτων, αγγελικής ισχύως επιλωμένων, φυγέτωσαν από αυτού, επιβουλεύονται στο πράγματί σου, ότι το όνομά σου Κύριε επικαλεσάμιν των θαυμαστών και ένδοξων και φοβερών της επεναντίας. Συντριβήτουσαν υπό τη σημεία σου, τη μία του σταυρού σου, πάσε να δυνάμεις. Αμήν. Συντριβήτουσαν υπό τη σημεία σου, τη μία του σταυρού σου, πάσε δυνάμεις. Αμήν. Συντριβήτουσαν υπό τη σημείωση του τύπου του τιμίου σταυρού σου, πάσε ενάντια δυνάμεις. Αμήν. Υποχωρισάτουσαν ημίν πάντα ένα αέρια και αφανή είδωλα και μη το πρεβήτω το αγιώτη τούτο δαιμόνιων σκοτεινών μηδέ συγκαταβήτω το αλυζωμένο δόμεθά σου Κύριε θέρμα των ηρών σκότη συλλογισμών και καρακίν διανοίας εφάγων αλλά εσύ δέσποτα των απάντων ανάδειξον το είδωλο τούτο είδωλο απολυτρώσους είδωλο αγιασμού εφερισμός σαρκός και πνεύματος άνεση συνδεσμών άφηση παραπτωμάτων φωτισμό ψυχής τρόπων υγενεσίας αγγισμό πνεύματος, υιοθεσίας, χάρισμα, ένδυμα, αφαρσίας, πηγή ζωής, σιγαρή παζέσποτα, λούση και χαρή γίνεστε, αφαίρετα της πανηρίας από των ζητών ημών, σύ χαρίσου ημίν την άνωθη αναγέννηση γήτους και πνεύματος, εμφάνηθη Κύριε τούτο, και δώσ' μεταποιηθήνε των εν αυτό βαπτιζόμενων εις το αποθέστε ημέν των παλαιών άνθρωπων, των φυρώμενων κατά την επιθυμία της απάτης, ενίδεστε δε των νέων, των ανακαινούμενων κατ' εικόνα του πίσω αυτών, είναι αγενόμενος σύμφυτος το ομοιώμα του θανάτου σου και του βαπτίσματος του Ιωνός και της αστάσεως που γέννηται. Και φυλάξας του δωρεάν του Αγίου σου Πνεύματος και αυτή σας την παρακαταθήκη της χάριτος δέξετε το βραβείο της ανακλήσεως και τα ρυθμική της πρωτότης της απογεγραμμένης εν ουρανό εν εσύ το Θεό του Κυρίου ημών Ιησού Χριστό. Ότι εσύ πρέπει δόξα κράτος τιμή και προσκύνησης άμα τον άρχον σου πατρί και το Παναγίγραφο της οποίας σου πνεύματι νίκαια είτε στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη, πάση, Και το πνεύμα τη σου. Άσημο το Κυρίο κλείνομαι. Συ Κύριε. Κύριε ελέησον.
ευλόγησε το έλλειμμα και την άμυνα και την ενεργεία και τη φωτής του Αγίου Σου Πνεύματος, ώστε γενέστε αυτό χρήσμα αυθαρσίας, όπλων δικαιοσύνης, ανακαινισμός ψυχής και σώματος, πάση διαβολικής συνεργίας αυτοτρόφιων, της απαλλαγής ταφών πάσης και ομένης αυτό εν πίστη και μεταλαμβάνουσα εξ αυτού εις δόξα, σύμφη του μοναδινού σου Υιού και του Παναγίου και αγαθού και ζωτής σου Πνεύματος, μη και ίσως αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πρόσχομαι. Αλληλούια, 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 αλληλούια. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Θεός υποτρού και γιάζω πανάγων ερχόμενος στον κόσμο, νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και το δούλο του Θεού, έλει να αγαλιάσουν στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αμήν. Του πίστεως, Αμήν. του Κύριε σου επίσης και πλασάμε. Αμήν. Και πορεύας τα ύματά σου πάνε έντονα αγαθών. Αμήν. Όσοι θέλει επίσης να ελθεί, πάρτε το ρόλο και ακολουθείτε μου. πιάνει, πες να πιάνει ο σιγά σιγά και να πιάνει. Πιάσου. Αυτούς το δούλος του Θεού, Πέτρος, στο όνομα του Πατρός. Αμήν. Και του Υιού. Αμήν. Και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν.
επικαλύφθησανε ανομίες και ον επεκαλύφθησανε αμαρτίες. Μακάριον αφέτησανε ανομίες και ον επεκαλύφθησανε αμαρτίες. Μακάριος ανήρο μη λογίσετε Κύριος αμαρτίαν ουδέν εστιν εν το στόματι αυτού δόλος. Ότι εισήγησα επαλαιώθη τα οστά μου, από του κράζειν με όλην την ημέρα. Ότι ημέρας και νύκτος βαρύθιεπε με οικίσου, εστράφην εις ταλαιπωρίαν, εν το εμπαγήν εμία καθά. Την ανομία μου εγνώρισα και την αμαρτία μου και κάλυψα. Είπα εξαγορέσω κάθε μου την ανομία μου το Κυρίο και εσύ αφήκας την ασέβεια της καρδίας μου. Υπέρ ταύτης προσέξετε προς επάς όσιος εν καιρό ευθέτω. Είναι κατακλυσμό υδάτων πολλών προς αυτόν ουκ εγγυούσι. Μου ήρθα πηγή αποθλίψεως της περιεχούσης με το αγαλίαμά μου. Λύτρωσέ με από τον κυκλωσάντων με. Συνετιώσε και συμβιβώσε εν οδό ταύτην, υπορέσει επιστηριό έπεισε τους οφθαλμούς μου. Γίνεσαι ως ύβος και ημίωνος Ιησού και στη σύνεσης εν κείμο και χαλινότας οι αγώνες αυτών άξες των μη εγγυζόντων προσέ. Πολεμάστηκες του αμαρτωλού των δε ελπίζονταν επί Κύριον έλεος κυκλώσει. Εφάνθητε επί Κύριον και αγαλιάστε δίκαιοι και καυκάσε πάντες οι ευθύς στην καρδία. Κύριε ελέησον. Και αποσύρωμα τη μαθηνάψη ευκόδερης άμεσος φύσες αυτότην χείραν σου, την κρατιάν και φύλαξον αυτόν, την δυνάμει και σε αυτό το σάσιμον των αραγώνων και φύλαξον τάξιμος αυτόν, εις την αιώνιον την ζωή και εις την συνεβάριστη ενώθηση ο γεγμός ημών και σε φιλόξεν αυτόν, το τούτο Υιό και το Υιό Πνεύμα και νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παλάσιμον το Κύριο Συ Κύριε. Κύριε ελέησον. Χριστόν και Θεόν ημών σοι υπέκνον σοι υμνήν την εαυτού κεφαλήν διαφύλαξον αήτων αγωνιστήν διαμήνων κατά κοιμάτιν έχουν χαμένων κατά αυτού. Και ημών το δέσο αυτάτες στεφάνων μέχρι τέλος νικητάς πάντας ανάδειξον ότι σώνες την πληρήν της σώζην εμάς και σε φιλόξεν φέρομαι. Σύντομα έχω σου πατρίκη τον Αγίου και εδώ και ζωοποιώ σου πνεύμα και νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον. Πρεπούς κατασκευάσει αυτόν όσο αν το σώμα εξυπηρετήσει τη λογική ψυχή και θα λύνει μένετε των συμπάτων της και να αφήτας πλήσας των αισθήσεων καθηγρίσας μη παρεμποδούς δούσας αλλήλες θες δέθρυξins και ευχαλήν οροφώσας προς το μη βλάπες τέτοιες μεταβολές του μέρου και πάντα τα μέλη αυτού ο χρησίμος εμφυτεύσας είναι διαπάντων ευχαριστήσει του αρτής του τέχνη. Αυτός δέσποτα δι όδια τους κρέβους της εκλογής σου Παύλου του Αποστόλου επιλάμνας ημίν. Πάντα εις δόξαν συμποιήν των προσεχών τα δούλων σου. Απαρχήν ποιήστε, Κύριε, σε την κόμενη κεφαλής αυτού, ευλόγησον άμα του εαυτού να δόχω και δώσει αυτής πάντα μελετάνε τον νόμο σου και τα εδαρεστάσει πράτη. Ότι ήλιν και πλάντα Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να παίρνουμε το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα και νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ούτως αυτός ο ψαλτοχητών εν παράσχολο. Φοράει το χιτόρα τώρα. Schwer beschäftigt, Akis.
Χιτώναν παράσχονται, δεν το λέμε. Σταυρόν χαράξας Μωσής, επευθείας ράβδο, είναι ερυθράν διέτε με το Ισραήλ πέσεσαντι. Επιστρεπτικός παραότης άρμα συγκροτήσας σύνοσεν, επεύρους διαγράψας, ο αγίτη τον όπλο διο Χριστό άσομεν, το Θεό ημών ότι δε δόξαστε. Άρματι Λάτιν Φαραώ εβήφισε, τερατουργούς αποτε, μοσαϊκή ράβος, σταυροτύπους πλήξασα, και διέλουσα θάλασσαν Ισραήλ δεκφυγάδα, πεζον οδεί την διέσουσεν, άσμα των Θεών αναμέλπονταν. Ιτώναμι παράσκου φωτεινών, ο αναβαλλόμενος πόσο σημαντιών, πολυέλε Χριστέ, ο Θεός ημών. Ιτώναμι παράσκου φωτεινών, ο αναβαλλόμενος πόσο σημαντιών, πολυέλε Χριστέ, ο Θεός ημών. Ιτώναμι παράσκου φωτεινών, ο αναβαλλόμενος πόσο σημαντιών, πολυέλε Χριστέ, ο Θεός ημών. Ιτώναμι παράσκου φωτεινών, ο αναβαλλόμενος πόσο σημαντιών, πολυέλε Χριστέ, ο Θεός ημών. Άσομεν το Κύριο, ο διαγαγόντι το λαόν αυτόν, εν ερυθρά θάλασσι, ότι μόνος εν δόξας δε δόξαστε. Ράβδος εις ύπον του μυστηρίου παραλαμβάνεται, το βλαστό δαρ προκρίνει τον ιερέα, τη στηρευούση με πορόην εκκλησιάνην εξήδισε, ξύλο σταυρού εις κράτος και στευρέωμα. Ενδύεται ο δούλος του Θεού, Πέτρος, χιτώνα δικαιοσύνης, Ιτώναμι παράσκου φωτεινών, ο αναβαλλόμενος πόσο σημαντιών,
του Κύριου, σου το λαμψάδι το φως ημών έμπνευση των ανθρώπων. Όπως είδωσε λοιπόν τα καλά έργα και δοξάσου τον Πατέρα ημών της ουρανής. Κυρίου δεηθώ, Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, εκ του πληρώματος εις κολυμβήτρας ζήτησης αγαθότητος εγιάσεως τους εις επιστεύοντες, ευλόγησον των παρόντα δούλων σου και επί την κεφαλήν αυτού η ευλογία σου καταδίτω. Και ως ευλόγησας δια του προφήτου Σαμουήλ Δαβίτου βασιλέα ευλόγησον και την κεφαλήν του δούλου σου Πέτρου, διακυρός εμού το αματολού επιφυτών αυτό το πνευματί σου το Αγίο, όπως προκόπτων τη ηλικία και πολλά γύρος, δόξαν σύ εναπέμψει και ήδη τα αγαθά Ιερουσαλήμ πάσα τε συμπέρας της ζωής αυτού. Ότι πρέπει σύ πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον. Ως η Άγιος ή ο Θεός ημών, και στη δόξα να παίρνουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νικαία ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όσοι Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Όσοι Χριστόν ευαπτίστηστε, Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Όσοι Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Δύναμις όσης Χριστόν ενεδίσαστε, Χριστόν ευαπτίσετε, Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Προκείμενον του Αποστόλου. Κύριος φωτισμός μου και σωτήρ μου, Κύριος υπερασπιστής της ζωής μου. Προς Ρωμαίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδελφοί όσοι Χριστόν ευαπτίστημεν, εις τον θάνατον αυτού ευαπτίστημεν, συνετάφημεν ουν αυτό δια του βαπτίσματος εις τον θάνατον, ή να ως περιγέρθη Χριστός εκ νεκρών, δια της δόξης του Πατρός, ούτω και εμείς εν κενότη της ζωής περιπατήσομεν, ήγαρ σύμφυτη γεγόναμεν το ομοιώματι του θανάτου αυτού, αλλά και της Αναστάσεως εσώμεθα, ούτω γινώσκοντες ότι ο παλαιόσιμον άνθρωπος είναι σταυρώθη, ή να καταργηθεί το σώμα της αμαρτίας, του μηκέτη δουλεύει ημάς τη αμαρτία, ο γάρ αποθανόν δε δικαίωται από της αμαρτίας, ή δε αποθάνομεν σε Χριστό, πιστεύουμε ότι και συζήσομεν αυτό, ειδότες ότι Χριστός εγερθείς εκ νεκρών και τι αποδνίσκει, θάνατος αυτού και τι κυριεύει, ο γάρα πέθανε τη αμαρτία, πέθανε νεφάπαξ, ουδέ ζήσει το Θεό, ούτω και εμείς λογίζεστε αυτούς, νεκρούς μεν είναι τη αμαρτία, ζώντας δε το Θεό, εν Χριστώ Ιησού, το Κυρίο ημών. Ειρήνηση των αγινώσκοντι. Δόξα Συ, αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Ορθή ακούσαμε του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη, πάση, Και το πνεύμα τη σου. εκ του κατά Ματθαίον, Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Καιρό εκείνο, οι 11 μαθηταί πορεύσαν στη Γαλιλαία, εις το όρος ετάξατο αυτής ο Ιησούς, και οι δόντες αυτών προσεκίνησαν αυτό και είδε δίστασαν. Και προσελθόν ο Ιησούς ελάλησεν αυτής λέγον, εδόθη πάσα εκκλησία εν ουρανό και επί γης, πορευθέντες μαθητεύσατε πάντα έθνη, βαπτίζοντες αυτούς, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, διδάσκοντες αυτούς τηρήν, πάντα όσων ετυλάμην ημίν, και ιδού εγώ με τιμών ημί, βάσας ημέρας, έως συγγελίας του αιώνος. Αμήν. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ.
Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Αντιδεόμεθα υπερελέους ζωής, ειρηνικής και σωτηρίας, των δούλων σου, του νεοφωτής του αδελφήμων Πέτρου, και του αναδόχου αυτού Ιακώβου και παντός του περιεστώσεως λαού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.